Εδώ είμαι με τον φίλο μου. Εγώ είμαι με το φίλο μου εδώ. Το καλό μου. Το καλύτερο φίλο μου εδώ. Στον κόσμο. Καλύτερο φίλο μου. Είναι το καλύτερο φιλαράκι μου. Πριν τι παίξαμε. Παίξαμε. Κόκκινο με κόκκινο. Κόκκινο. Εδώ με το Μου λέει φίλο. κράτα το. Φίλο μου. Φίλο μου. Μου λέει κράτα το και τώρα. Ξέρεις γιατί έκανα λάθος. Κάθομαι εδώ με το φιλαράκι μου. Ηλίας. Δύναμη. Δύναμη. Μη φωνάζεις ρε Ηλία. Πουτάνες. Τσιμπούκια. Τσιμπούκια. Μαλάκες. Μαλάκες. Θα σας γαμίσω. Θα σας γαμίσω. Φέτος. Αν δεν είναι στο Φέτος. Καταλάβατε. Καταλάβατε. Fuck you. Πες του. Fuck you. Bitch. Bitch. Πίνω μαύρο. Το bitch δεν είναι βρίσκια, είναι η παραλία. Πίνω μαύρο. Πίνω μαύρο. Πολύ μαύρο πίνω. Πολύ μαύρο πίνω. Θα σε συμπώνει. Θα σε συμπώνει. Boy. Χα, boy. Μαλάκες. Μαλάκες. Χαχά. Χαχα. Βγάλαμε το Κάνεις τα βίντεο μικρά της Μαρκέλα. και ανέβασέ το. Ναι. Παντού.